9 Αυγούστου 1821. Οι Τούρκοι θα επιχειρήσουν μία από τις συνηθισμένες εξόδους τους για ανέβρεση τροφής. Δεν γνωρίζουν όμως ότι σύντομα θα εμπλακούν σε μία μάχη που θα κρίνει τη μοίρα της Τριπολιτσάς και ολόκληρης της Επανάστασης. Ο Κολοκοτρώνης ξέρει πως είναι η ώρα να τους δώσει το αποτελειωτικό χτύπημα και ετοιμάζει τους στρατιώτες του για την επικείμενη μάχη. Κολοκοτρώνη, αρχίζει η μάχη! Ελευθερία ή θάνατος, πάμε! Μια φορά την τεράστια πολεμική του εμπειρία συντόνισε τους Έλληνες που πέτυχαν μια καθοριστική νίκη και έτσι οι Τούρκοι δεν είναι σε θέση να επιχειρήσουν ξανά έξοδο για ανέβρεση τροφίμων. Τα πράγματα για τους πολιορκημένους, οι οποίοι έχουν κυριευτεί από απόγνωση, δυσκολεύουν και όσο ο πυλός φύγει, η παράδοση μετατρέπεται σε μονόδρομο. Ένα μήνα μετά, η κατάσταση στην Τριπολιτσά είναι απελπιστική. Η έλλειψη τροφίμων και η ανέχεια έχει εξασθενήσει τους Τούρκους, ενώ η επιδημία έχει ξεκινήσει εντός των τυχών του κάστρου και πλέον ξεκινούν και πραγματεύσεις περί παράδοσης τους υπό όρους, χωρίς όμως κάποιο αποτέλεσμα ακόμα. Στην ελληνική πλευρά, η άφιξη τριών πυροβόλων στην Τριπολιτσά ως ένδειξη προσφοράς από φιλέλληνες αναπτερώνει το ηθικό των στρατιωτών, καθώς αυτά θα χρησιμεύαν στην πολιορκία του κάστρου. Τα πυροβόλα ξεκίνησαν να βάλουν ακατάβαστα. Δεν προκαλούν σημαντικές ζημιές, όμως αυξάνουν σημαντικά τις ελπίδες των Ελλήνων, ενώ αποθαρρύνουν περαιτέρω τους πολιορκημένους Οθωμανούς. Η κατάσταση των διαπραγματεύσεων παραμένει στάσιμη, μέχρι που οι Αλβανοί του κάστρου, ύστερα από συμφωνία με τον Κολοκοτρώνη, αποφασίζουν να υποχωρήσουν. Νικήσαμε!